Στους διαλόγους, η δικηγόρος και ο αρχηγός της αλβανικής μαφίας στον Κορυδαλό φέρονται να έχουν μια ιδιαίτερη σχέση. Τον αποκαλεί άντρα της ζωής της. Λέει τον αγαπά, αυτός την αποκαλεί μωράκι του. Ποια είναι όμως η πραγματικότητα? Υπήρχε ερωτική σχέση με τον κατηγορούμενο? Δεν υπήρχε ερωτική σχέση με τον κατηγορούμενο, διότι αυτό ήταν σε καθεστώς κράτης και δεν θα μπορούσε να υπάρχει ερωτική σχέση. Το σ' αγαπώ πολύ και δεν θέλω να σε χάσω, είναι στα πλαίσια της σχέσης καλή. Προσπαθούσα να τον ενθαρρύνω, γιατί ήταν σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση, γιατί μου είχε εκμυστηρευτεί και υπάρχει αυτό σε διαλόγους, ότι σκεφτόταν την αυτοκτονία. Προσπαθούσα να τον ενθαρρύνω και να του μιλάω με πάρα πολύ όμορφο τρόπο, χωρίς να ξεπερνάω τα όρια. Οποιαδήποτε ερωτική σχέση και να είχαμε οποιονδήποτε, πιο πάνω έχω τις αξίες μου. Και να είχε και να μην είχα, πάλι εγώ κάποιες αξίες δεν θα τις παραβίαζα για κανέναν. Και αν θέλεις να ενθαρρύνεις έναν άνθρωπο και να τον βοηθήσεις, δηλαδή είναι κακό. Αυτό έχει σχέση με την απόσταση και με την δολοφονία. Αν ήμουν ερωτευμένη, λέω εγώ, και θα έκανα τα πάντα γι' αυτό και χωρίς στοιχεία, η σχέση μας ήταν στα πλαίσια της δικηγορικής μου ιδιότητας. Και προσπαθούσα να τον ενθαρρύνω και να τον ανεβάσω ψυχολογικά. Δεν αρνείσαι το φλερτ πάντως? Κοίταξε, να σου πω κάτι πολύ σοβαρό. Πολλές από τις φορές που συνομιλούσαμε ήταν υπό την επίρρεια ναρκωτικών ουσιών και καταλάβαινα, του έλεγα να κόψει την πρέζα. Τι μου λέγε συνεχώς ότι φοβάται για τη ζωή του. Από το φ***ο, μην τον δηλητηριάσω, γιατί τον άκουγα να είναι μαστουρωμένος στις συνομιλίες. Όταν δεν μου έλεγε κάτι που παρέκλεινε τις σχέσεις δικηγόρου και κρατούμενου, το κατανοούσα και το απέδιδα στην χρήση ναρκωτικών ουσιών. Ο αρχηγός της αλβανικής μαφίας, δύο ημέρες πριν τη δίκη Ζαφυρόπουλου, ζητά από την δικηγόρο του πληροφορίες για τους χώρους του εφετείου και αν υπάρχουν ΜΑΤ. Εκείνη, ανυποψίαστη όπως μας αποκαλύπτει, του τις δίνει. Λέει ότι κατόπτεδα το χώρο του εφετείου. Πρόσεξε, εγώ ανυποψίαστη, όταν με ρώτησε για κάποιο δωμάτιο στο εφετείο που βρίσκεται, ανυποψίαστη του είπα είναι εδώ, εκεί, όταν τους διακόπτεται το δικαστήριο και τους μεταφέρουν σε κάποιο δωμάτιο. Και εγώ ανυποψίαστη του απάντησα τη θέση του δωματίου στο χώρο. Το δωμάτιο αυτό βρίσκεται κοντά στην έξοδο. Το απάντησα τελείως ανυποψίαστη, εξάλλου. Πώς θα ήταν δυνατόν σε μια αίθουσα στην οποία γίνεται εξονυχιστικός έλεγχος κατά την είσοδο σε αυτή, τόσο σωματικός όσο και στις αποσκευές, μας αδειάζανε τις τσάντες. Πώς θα ήταν δυνατόν εγώ και με πάνω πλους αστυνομικούς, οι οποίοι συνόδευαν τους κατηγορουμένους, με προτεταμένα τα όπλα κατά τη διάρκεια της διαδικασίας, να σκεφτώ, να διανοηθώ ότι αυτός με ρωτούσε για τη θέση του δωματίου ή για την διαρρύθμιση του εφετείου προκειμένου να αποδράσει. Υπάρχει διάλογος που λέει σε παρακαλώ μπορείς να μου φέρεις ένα στυλό και λέω όχι, δεν προλαβαίνω να αγοράσω κανένα στυλό γιατί εγώ τώρα έρχομαι στο δικαστήριο. Εμείς οι δικηγόροι δεν ξεχωρίζουμε σκληρούς ή μαλακούς κακοποιούς. Είμαι ένας πραγματικός λειτουργός της δικαιοσύνης. Μάλλον το κράτος δεν θέλει τέτοιους. Δεν μπορεί να δικαιολογήσει ότι μπορεί ένας άνθρωπος να βοηθήσει έναν άλλον. Δεν μπορεί, δεν το δέχεται.